Λοιπόν, θα προσπαθήσω να είμαι όσο μπορώ πιο σύντομος και να ξεκινήσω αφού ευχαριστήσω εσάς που είστε εδώ και βλέπω την αγωνία στα μάτια σας, πιστεύοντας ότι είναι η περίοδος που και εμείς μπορούμε να σας δώσουμε απαντήσεις σε τόσο σοβαρά ζητήματα. Δυστυχώς, συνάδελφοι, δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα σε αυτή την περίοδο, όπως και πάρα πολλοί πιστεύουν ότι ζούμε ακόμα στην προηγούμενη δεκαετία, όπου υπήρχε, αν θέλετε, συνδιαλλαγή του συνδικαλιστικού κινήματος με τις εκάστοτε κυβερνήσεις. Και νομίζουν κάποιοι ότι τα συνδικαλιστικά όργανα που εκλέγουν, αυτά και μόνο μπορούν να διαπραγματεύονται με τη δική τους απουσία. Χαρακτηριστικά παραδείγματα τέτοιου αποτυχημένου διαλόγου είναι η εκδήλωση που κάναμε το καλοκαίρι που δεν δίναν αποσπάσεις που μαζευτήκαμε 50 στο Υπουργείο Παιδείας. Είναι η σημερινή συγκέντρωση της ΑΔΕΔΗ που είχε 600 ανθρώπους, ενώ αύριο απολύονται συνάδελφοι για πρώτη φορά μετά από 103 χρόνια στο δημόσιο. Είναι η απουσία κάθε αλληλεγγύης και κάθε αγωνιστικότητας για ό,τι συμβαίνει στο διπλανό μας. Φεύγει ο άλλος, απολύεται και εμείς το μόνο που κάνουμε είναι να πάρουμε την καρέκλα του και να κουμπίσουμε την τσάντα μας. Σημαίνει δηλαδή ότι ζούμε σε μια κοινωνία αφασίας, όπου αρχές και αξίες δεν υπάρχουν. Σημαίνει παραδείγματος χάρη ότι αυτή τη στιγμή μπορεί να έχουμε 100.000 εκπαιδευτικούς από τις σχολές, 20-30.000 αναπληρωτές κάθε χρόνο να ταλαιπωρούνται, να μην έχουν δουλειά, να τρέχουν από άκρη σ' άκρη στην Ελλάδα για 600-700 ευρώ και να μην ασχολείται κανείς. Και σε αυτό το τοπίο προσπαθούμε να δούμε τη δική μας δράση σε ένα σωρό ζητήματα. Το ζήτημα της αξιολόγησης για μας από επικοινωνιακής πλευράς, συνάδελφοι, είναι χαμένο. Γιατί μεταξύ μας πολλές φορές χρειάζεται για να πιστούμε πάρα πολλά επιχειρήματα και αναλύσεις. Φανταστείτε πόσο εύκολα μπορεί να σε ακυρώσει σε μια κοινωνία ανθρωποφάγα ή οποιαδήποτε πολιτική ηγεσία, ιδιαίτερα όταν δεν το χειριστείς σωστά αυτό το ζήτημα και υιοθετήσεις απόψεις που ακούγονται δυστυχώς και στον κλάδο, καμία αξιολόγηση. Λοιπόν, ο μόνος τρόπος για να το χάσεις είναι να υποστηρίξεις κάτι τέτοιο. Δεν γίνεται τυχαία τίποτε σήμερα. Δηλαδή, η δική μου εκτίμηση είναι ότι η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας και η κυβέρνηση είναι αποφασισμένοι να περάσουν αυτό το ζήτημα διαπυρός και σιδήρου. Και αυτό γιατί? Γιατί πολιτικά εκτιμούν, αφενός γιατί είναι υπέρ της αξιολόγησης, όλοι όσοι σήμερα συγκυβερνούν τον τόπο, ακόμη και από την πλευρά της αντιπολίτευσης. Πολλοί, όταν πήγαμε για ενημέρωση μιλώ της αξιωματικής, μας είπαν ότι μάλλον δεν χρειάζεται μια αποτίμηση, δεν πρέπει ο δημόσιος υπάλληλος να δίνει λόγο στον πολίτη. Δεν πρέπει, κάτι δηλαδή που λέγεται γενικώς. Γιατί υπάρχει ένα ευρύτερο πολιτικό σύστημα που το στηρίζει. Αυτό βλέπετε ότι κόμματα δεν παίρνουν θέση πάνω σε αυτό το ζήτημα. Δεν βγάζουν μια ανακοίνωση και να πούνε εμείς στηρίζουμε αυτό ή εκείνο. Αφετέρου δε γιατί εκτιμούν ότι από την εφαρμογή της αξιολόγησης θα αποκομίσουν πολιτικά ωφέλη. Θεωρούν δηλαδή ότι από τον εκπαιδευτικό κόσμο ναι μεν θα έχουν ζημιά, όμως σε μια κοινωνία η οποία σήμερα έχει 1,5 εκατομμύριο ανέργους, που λειτουργεί ο κοινωνικός αυτοματισμός, θα λένε στην κοινωνία αυτή ότι εγώ, κοιτάξτε να δείτε, θα βάλω τα πράγματα σε μια τάξη, δεν θα είναι ανεξέλεγκτος κανένας, ο εκπαιδευτικός θα αξιολογείται κάθε μέρα και από τα όργανα και από εσάς γονείς και από τον καθένα, και για τον σκοπό αυτό μάλιστα δεν έχουν μόνο την αξιολόγηση. Φτιάξαμε πρώτα το πειθαρχικό δίκαιο, όπου ο κάθε γονιός, ο καθένας, κακοπροαίρετος να πω εγώ, μπορεί με μια απλή αναφορά να σε τυλίξει για παράβαση καθήκοντος και να σε βγάλει σε αργία. Κάνουν τώρα την αξιολόγηση με κύριο στόχο της διαθεσιμότητας και της απολύσης. Όσο και αν δεν μου αρέσει αυτός ο λόγος και ανακοινωνολογώ, ο λόγος για τον οποίο ο Μητσοτάκης δεν εφάρμοσε την αξιολόγηση στο δημόσιο τομέα του νόμου 4024 που έχει τις ποσοστώσεις, 90% που όλοι περνάνε από το σίγμα τάφη στον ε, από τον ε στο δ το 80%, από το δ στο γ το 70%, από το γ στο β το 60%, αν θυμάμαι καλά, το 70% και μετά το 30% από το β στο γ. Προσέξτε το ζήτημα, λοιπόν, όλο αυτό της κατηγοριοποίησης ο Μητσοτάκης το πέρασε με την πιο σκληρή μορφή για τον υπόλοιπο δημόσιο τομέα. Εκεί έβαλε τη βαθμολογία από 1 μέχρι 10 και είπε ότι 9 έως 10 θα είναι το 25%. Το υπόλοιπο, το 15%, το υπόλοιπο 60% θα είναι στο 7-8 και κάτω από τη βάση που θεωρεί το 6 θα είναι υποχρεωτικά το 15%. Το 15% κάτω από τη βάση δεν λέει πουθενά ότι θα απολύεται. Όμως σε κάθε ζήτημα που θα προκύπτει ή με την Τρόικα ή περιορισμού του δημόσιου τομέα, αυτό που έκανε τώρα με τις διαθεσιμότητες, όπου κατάργησε ειδικότητες καθηγητών και τους έβαλε όλους στη διαθεσιμότητα χωρίς να τους αξιολογήσει και είχε πρόβλημα με την κοινωνία, αφού πάρα πολλοί συνάδελφοι πήγαν
πτυχία τους, πήγαν τα αριστεία που η ίδια η πολιτική ηγεσία τους είχε δώσει και τους τα παρουσίασε και δεν είχαν τι να πούνε πάνω σε αυτό. Τώρα λοιπόν θα έχει την κοινωνική νομιμοποίηση και θα λέει ότι εγώ δεν βγάζω σε διαθεσιμότητα τον οποιοδήποτε, βγάζω σε διαθεσιμότητα αυτόν ο οποίος αξιολογήθηκε μία ή δύο φορές κάτω από έτσι. Και αυτό δεν θα μπορείς να το παλέψεις σε μια κοινωνία. Είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο ζήτημα, συνάδελφοι, είναι όμως και ένα ζήτημα για μένα κορυφαίο. Και τι θέλω να πω με αυτό. Ότι ή κερδίζουμε αυτή τη μάχη ή αυτό που ζούμε στο σχολείο, το σχολείο της παιδαγωγικής ελευθερίας και δημοκρατίας που ζούμε τα τελευταία 30 χρόνια, το σχολείο, αν θέλετε, της δημιουργικότητας, το σχολείο της ελευθερίας μας, της προσωπικής, με πολύ καλά αποτελέσματα. Εγώ διαφωνώ με αυτούς που λένε ότι λόγω του μη ελέγχου υπήρξε ασυδοσία και παραμύθια. Δεν υπήρξε κάτι τέτοιο. Αντίθετα, υπήρξαν πάρα πολλές δημιουργικές δραστηριότητες συναδέλφων, οι οποίες θα εκλείψουν κάτω από το φόβο του αυταρχισμού της αστυνομοκρατίας που θα επανέλθει. Είναι πολύ χειρότερη, το είπε ο Νάκης πριν, πολύ χειρότερη μορφή επιθεωρητισμού αυτό. Φανταστείτε ένα σύλλογο διδασκόντων, ένα διευθυντή, ο οποίος θα αξιολογεί τον έναν με 99 που είναι άριστα, τον άλλον με 98 που επίσης είναι άριστα, αυτός με το 99 θα προάγεται στο βαθμό, θα παίρνει τα 100 ευρώ και ο άλλος δεν θα τα παίρνει. Φανταστείτε τι θα γίνει μέσα στις σχολικές μονάδες. Πέρα από το γεγονός ότι αυτό που λέμε ότι ο καθένας θα λειτουργούσε αυτόνομα με τη γνώμη του θα εκλείψει. Ο καθένας, λυπάμαι που το λέω, δεν μ' αρέσει η έκφραση, θα ξεσκονίζει στην κυριολεξία την καρέκλα του διευθυντή του σχολικού συμβούλου για να μπορεί να έχει την καλή έκθεση η οποία θα του δώσει το βαθμό και το μισθό. Μόνο στελέχη, το ξαναλέω, μόνο στελέχη που δεν έχουν συναίσθηση ρόλου και ευθύνης μπορεί να επιθυμούν να κάνουν μια τέτοια αξιολόγηση που θα τα φέρει απέναντι με τους συναδέλφους σε μια σχολική μονάδα, με έναν κοινωνικό περίγυρο που θα δημιουργήσει καταστάσεις ζούγκλας μέσα στα ίδια τα σχολεία. Αυτοί δηλαδή που το βρήκαν και το εφαρμόζουν, πραγματικά αυτό έχουν σκοπό. Γιατί τους ενδιαφέρει, συνάδελφοι, αυτό το πλαίσιο που σας είπα πριν. Πειθαρχικά, αξιολόγηση, διαθεσιμότητες, απολύσεις, ουσιαστικά ένας εργαζόμενος, ο οποίος δεν θα τολμά να σηκώσει το κεφάλι σε τίποτα. Αυτό είναι το τελικό στοιχείο. Και αυτό είναι μια πολιτική απόφαση η οποία προχωράει για να υλοποιηθεί. Σε αυτό το πλαίσιο λειτουργούν και όλα τα άλλα που έρχονται και βιώνουμε τα τελευταία 2 χρόνια ως πολιτική ηγεσία Υπουργείου Παιδείας που λέγεται. Συνάδελφοι, Υπουργείο Παιδείας δεν υπάρχει. Υπουργός δεν υπάρχει. Στο Υπουργείο Παιδείας εξωθεσμικοί παράγοντες αποφασίζουν και έχουν διαλύσει τα πάντα. Το κάναν φέτος με τις αποσπάσεις. Δώσαμε μάχη για να καθιερωθούν αντικειμενικά κριτήρια και στις αποσπάσεις. Από το 11. Το καταφέραμε 2 χρονιές. Το κατάργησαν με μια μονοποτηλιά του καλοκαίρι. Ταυτόχρονα λειτουργούν με το πελατειακό κράτος της δεκαετίας του 50. Απέσπασαν στις διευθύνσεις και στα γραφεία χωρίς κανένα κριτήριο, με βάση τις γνωριμίες που είχε ο καθένας, συναδέλφους που ναι μεν είχαν ανάγκη, αλλά έχουν και ευθύνη και οι ίδιοι γιατί αποσπάστηκαν με τέτοιο τρόπο, και τους έστειλαν σε θέσεις όπου δεν πήγαν συνάδελφοι με πολύ περισσότερα, αν θέλετε, μόρια, με πολύ περισσότερες ανάγκες. Συνέχισαν με το όργιο των μετατάξεων. Έχω πει και το λέω δημόσια πάντα, ότι όποιος φύγεται εκπαιδευτικός δευτεροβάθμιας από τις μετατάξεις ή πρωτοβάθμιας, πέρα από την προσφυγή του στα διοικητικά δικαστήρια, πέρα από τη συνδικαλιστική δράση, θα πρέπει ταυτόχρονα να κάνει και μία μήνυση κατά παντός υπευθύνου του Υπουργείου Παιδείας. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έχει. Να δημιουργούνται κάθε μέρα θέσεις προκειμένου να βολέψουν οι μετέρους. Μέχρι και 3 Φλεβάρι κάναν διαδικασία μετατάξεων. Το ίδιο σκέφτονται να κάνουν στο ζήτημα των μεταθέσεων. Έχουμε 5 μήνες που δεν έχει βγει η εγκύκλιος. Υπάρχει μια διαμάχη στο Υπουργείο Παιδείας αν οι μεταθέσεις θα γίνονται σε περιοχές μετάθεσης ή θα γίνονται στα σχολεία. Η δεύτερη λύση στα σχολεία είναι ενός σοφού συμβούλου του Υπουργείου Παιδείας που έκανε τις μετατάξεις, η οποία αν εφαρμοστεί είναι ο μόνος τρόπος για να καταργηθεί και αυτό το σύστημα. Δηλαδή, να μετατίθενται σε σχολεία οι συνάδελφοι, να δηλώνουν κενές θέσεις πανελλαδικά σε σχολεία. Φανταστείτε αν στο 6ο Δημοτικό Σχολείο Γέραγκα θελήσει ένας συνάδελφος να κάνει μετάθεση για ένα σχολείο του Εύρου και βάλει το πρώτο Δημοτικό Σχολείο Αλεξανδρούπολης και εκείνο εμφανίζει κενό και φύγει,
πώς θα εμφανίζεται στο σύστημα το κενό που θα φύγει ο συνάδελφος από εδώ. Οι μεταθέσεις γίνονταν, το κενό του Γέρακα. Οι μεταθέσεις γίνονταν πάντα σε δύο φάσεις. Δηλαδή από περιοχή σε περιοχή και το σύστημα λειτουργούσε κυκλικά. Αυτόματα δηλαδή έδινε τα κενά όταν έφευγε κάποιο από μια περιοχή σε άλλη. Και όταν πήγαιναν όλοι μαζί σε μια περιοχή, είχαν τη δυνατότητα να γνωρίζουν τα κενά της περιοχής και να δηλώνουν όλοι. Ο μόνος λόγος για τον οποίο γίνονται όλα αυτά είναι ακριβώς για να καταστρατηγήσουν το όλο σύστημα και να έρθουν μετά με το διάταγμα των υποχρεωτικών μεταθέσεων να τακτοποιήσουν πάλι τους συμμετέρους, βαπτίζοντας πλεονάζοντες και πλεονάζουσες και ελληματικές περιοχές κατά το πρότυπο των μετατάξεων. Αυτό, συνάδελφοι, τι σημαίνει? Ότι πέρα από το κράτος, αν θέλετε, το κράτος πυγμής, την πολιτεία πυγμή που πριν με όλα όσα προανέφερα, έχει σκοπό δηλαδή να δείξει την πυγμή του απέναντι στον εργαζόμενο εκπαιδευτικό, ταυτόχρονα καταργεί και όλες τις αντικειμενικές θεσμικές διαδικασίες που είχαμε κάνει και μέχρι τώρα γενιές και γενιές δασκάλων εμείς τις βρήκαμε παράδειγμα τις μεταθέσεις. Σε αυτό που καταφέραμε να προσθέσουμε ήταν η αντικειμενικοποίηση των αποσπάσεων. Έχω πει, έφυγε ο Αντιπρόεδρος, είναι βαρύτατες οι ευθύνες της ΟΠΕ για αυτά τα ζητήματα. Δεν τα αναδεικνύει ως ΟΠΕ. Μιλούμε, συνάδελφοι, ότι αύριο θα είμαστε υποχείρια του κάθε καραγκιόζη για το πού θα πάνε σε ποια θέση. Μαζεύαν κλάδι για τις αντικειμενικές διαδικασίες. Το μόνο που έχει μείνει όρθιο από αυτή τη διαδικασία ακόμη είναι οι πίνακες των αναπληρωτών που παίρνουν βάση αυτούς. Αλλά και σε αυτόν τον τομέα, φανταστείτε το τι κάναν φέτος, δηλαδή ανθρώπους ακόμη και τώρα προσλαμβάνουν αναπληρωτές μήνα Φλεβάρι που προσέλαβαν περίπου 300-400 άτομα για να καλύψουν κενά. Ερχόμαστε δηλαδή σε μια διαδικασία από την αρχή και λέμε ότι τα 3 τελευταία χρόνια έφυγαν περίπου 7.000 συνάδελφοι. Έγιναν τώρα φέτος το Μάρτιο 90 διορισμοί. Μηδενικοί δηλαδή μόνο διορισμοί για κάλυψη οργανικών κενών. Η εκπαίδευση στηρίζεται κατά 15% έως 20% του προσωπικού της σε σχέσεις εργασιακές που δεν έχουν τη μορφή του μόνιμου αλλά του αναπληρωτή, όπου ο συνάδελφος αυτός καμία κατηγορία εργαζόμενου δεν είναι ακόμη συμβασίουχος σε οποιαδήποτε, αν θέλετε, η υπηρεσία του δημόσιου τομέα δεν είναι όπως ο αναπληρωτής. Γιατί και στο Δήμο να εργάζεται άλλος ο συμβασίουχος, πηγαίνει στο Δήμο της περιοχής του, εκεί που μένει. Ο αναπληρωτής είναι σαν μια μπίλια που γυρίζει και όπου του κάτσει και οι συνάδελφοι αυτοί ξοδεύουν όλα τους τα χρήματα στις μετακινήσεις, αν πάνε 2-3 φορές το χρόνο στις οικογένειές τους και αν προσληφθεί κάποιος από το Φλεβάρι μέχρι τον Ιούνιο, το πολύ πολύ δηλαδή να πάρει 4-8-3.200 ευρώ και από αυτά να ξοδέψει τα μισά και όλα για να μπορεί, για να λέει ότι έχει εργασία. Γιατί, συνάδελφοι, το είπε ο Θανάσης πριν, ότι η μεγαλύτερη μορφή κοινωνικής βίας, επί και συμφωνώ, είναι η ανεργία σήμερα. Και όταν σήμερα εμείς που υποτίθεται είμαστε εντός των τυχών και μας θεωρούν πάρα πολύ ότι είμαστε και τυχεροί, δεν δίνουμε σημασία σε αυτούς που είναι έξω από τα τείχη, είναι βέβαιο ότι αυτοί που είναι έξω από τα τείχη στη λειτουργία μιας κοινωνίας της εποχής θα θελήσουν και θα μπουν μέσα και θα τους αξιοποιήσει ο καθένας ως πολιορκητικό κρυό, ακριβώς γιατί δεν τους σκεφτόμαστε. Και πρέπει όλα να τους σκεφτόμαστε. Και όταν δίνουμε τους αγώνες, κυρίως πρέπει να σκεφτόμαστε αυτούς οι οποίοι δεν έχουν στον ήλιο μοίρα. Γι' αυτό και οι συμπεριφορές μας πολλές φορές πρέπει να είναι αντίστοιχες με αυτό. Το λέω όλο αυτό, συνάδελφοι, για να επανέλθω στο αρχικό ερώτημα, ότι έχω κάνει μια εκτίμηση ως προς αυτό, ότι η κατάσταση αυτή όλη θα οξυνθεί ακόμη περισσότερο. Και τι έχουμε να απαντήσουμε εμείς σε όλα αυτά? Έχουμε να απαντήσουμε το εξής. Αρκεί να τα αξιοποιούμε σωστά. Το ότι η Ομοσπονδία έχει 60.000 υπογραφές απαντάει στον Αρβανιτόπουλο σε αυτό που είπε στο πρώτο θέμα, ότι αυτοί που αντιδρούν είναι μια συντεχνία και όχι εκπαιδευτική. Αλλά τι να το κάνω εγώ, συνάδελφοι, όταν αυτό δεν μπορεί μια Ομοσπονδία να το επικοινωνήσει όταν πρέπει? Όταν το είπε δηλαδή από την Άγια Μαριά, τι να το κάνω? Αυτό θέλει αγώνα, θέλει θυσία, πρέπει να βγεις μπροστά, να το παίξεις. Η αξιολόγηση θέλει 5 φορές μεγαλύτερη προσπάθεια από οτιδήποτε άλλο διεκδικείς σήμερα για να μπορέσεις να πείσεις. Αυτό είναι πολύ μεγάλο όπλο. Το δεύτερο, συνάδελφοι, τι φοβόσαστε, τι φοβόμαστε στους συλλόγους διδασκόντων? Ναι, η αυτοαξιολόγηση είναι υποχρεωτική. Έτσι λέει η εγκύκλωση του Υπουργείου Παιδείας.
Η συγκρότηση όμως των ομάδων εργασίας παρουσίασα προχτές στο Αγρίνιο ένα έγγραφο του Ινστιτούτου Εκπαιδευτικής Πολιτικής, το οποίο έλεγε, ήταν εισήγηση προς τον Υφυπουργό Παιδείας, με ημερομηνία 28 Φλεβάρι, που εισηγούνταν στον Υφυπουργό Παιδείας να γράψει στο κείμενο ότι μέχρι τις 14 Τρίτου, αν δεν ορίσουν οι σύλλογοι διδασκόντων της ομάδας εργασίας, αυτό σε επίσημο έγγραφο, υποχρεωτικά ορίζει ο διευθυντής του σχολείου. Και ως τις 31 Πέμπτου πρέπει να πάει η έκθεση αυτοαξιολόγησης. Αυτό τελικά δεν το υπέγραψε ο Υφυπουργός, το άλλαξε και το άφησε όπως ήταν το προηγούμενο, χωρίς να λέει κάτι τέτοιο. Είναι βέβαιο ότι η όλη διαδικασία πάει στο να επιβληθεί στους διευθυντές στο τέλος, έτσι ή αλλιώς να κάνουν τη διαδικασία αυτοαξιολόγησης. Έχει όμως πάρα πολύ μεγάλη σημασία και με τις γνωμοδοτήσεις της νομικής συμβούλου της Ομοσπονδίας, όλοι οι σύλλογοι διδασκόντων να καταθέσουν σε αυτή τη φάση ότι εμείς δεν συγκροτούμε τις ομάδες εργασίας, ακριβώς να σας πω και για έναν επιπλέον λόγο. Γιατί αυτό αξιολόγηση έτσι αλλιώς όλα τα προηγούμενα χρόνια δεν γίνονταν. Ήταν μια διαδικασία που την έκανε το ίδιο το σχολείο, την έκανε συνεργασία όλοι οι συνάδελφοι και απελευθερωτικά έλεγαν τις απόψεις τους. Δεν κατάλαβα γιατί, θα πει κάποιος, σε μια διαδικασία με την οποία ο κλάδος συμφωνεί και προσωπικά συνάδελφοι συμφωνώ ότι και όποιος διαβάσει και επιστημονικά όλα τα ευρωπαϊκά συστήματα, σε αυτή τη διαδικασία αξιολόγησης, κατά στην συλλογική αξιολόγηση, την αυτοαξιολόγηση, εκεί όπου όλοι θα καταθέτουν τις απόψεις τους. Γιατί έχει αποδειχθεί, ας πάμε και στην ατομική αξιολόγηση, έχει αποδειχθεί ότι και τι συμβαίνει αν σε ένα σχολείο ένας ή δύο εκπαιδευτικοί είναι άριστοι και πηγαίνουν καλά. Όταν αυτό το αποτέλεσμα δεν μπορεί να διαχειριστεί σε ολόκληρη τη σχολική μονάδα και όλο το σχολείο ως μια ομάδα να πηγαίνει μπροστά και να καταφέρουν τα καλύτερα αποτελέσματα, τι νόημα έχει. Γι' αυτό και όλοι όσοι σκέπτονται λογικά, θυμίζω το παράδειγμα της Γιαννάκου με τη Φιλανδή Υπουργό Παιδείας, που η Γιαννάκου έλεγε ότι εσείς στη Φιλανδία έχετε τέτοια καταπληκτικά αποτελέσματα, γιατί έχετε την αξιολόγηση. Και της απάντησε η Υπουργός Παιδείας της Φιλανδίας, δεν έχουμε καμία αξιολόγηση. Αυτό το επίπεδο ατομική αξιολόγηση. Εμείς έχουμε τα προγράμματα, έχουμε τα βιβλία, τα προχωράμε, τα αξιολογούμε, οι εκπαιδευτικοί είναι ελεύθεροι και προχωράμε. Ακριβώς έτσι γίνεται. Σας είπα ο Θανάσης για τη Δανία. Γιατί όμως λέμε όχι στην αυτοαξιολόγηση σε αυτή την περίοδο? Γιατί συνάδελφοι τη συνδέει απόλυτα με το 152 και με την ατομική αξιολόγηση. Εάν σε αυτό το σημείο υποχωρήσει σήμερα, και εγώ το λέω καλοπροαίρετα αν ήθελε κάποιος να υποχωρήσει και να πει γιατί να μην τη δεχτούμε, είναι στην ουσία σαν να δέχεσαι το 152 προεδρικό διάταγμα με τις ποσοστώσεις. Ο καθηγητής ο Κωνσταντίνος στο Αγρίνιο είπε ότι αυτό αποτελεί παγκόσμια πρωτοτυπία. Ποσοστό αξιολόγηση με σύνδεση με μισθό υπάρχει σε πάρα πολλές χώρες. Αξιολόγηση ποσοστώσεων δεν υπάρχει. Σκεφτείτε ένα παράδειγμα. Ότι είναι σαν να πάει σε ένα διαγώνισμα, να το πω έτσι στην τάξη, και να λες εκ των προτέρων ότι το 15% των μαθητών θα γράψει κάτω από τη βάση. Γι' αυτό μιλώ για επιχειρήματα. Με αυτά τα επιχειρήματα δηλαδή μπορείς να ξεγυμνώσεις τον αντίπαλο, να το πω έτσι, και να καταδείξεις σε μια κοινωνία ότι είναι καταγέλαστος. Και ότι αυτό το 15% δεν υπηρετεί τίποτε άλλο παρά μόνο να του δώσει μια δεξαμενή για να μπορεί να απολύει αύριο, γιατί σήμερα είναι εκτεθειμένος σε μια κοινωνία, γιατί απολύει συλλήφθη, καταργεί 50 ειδικότητες και τους απολύει όλους. Δεν κάνει ούτε καν αυτό που του λέει το μνημόνιο, δηλαδή αξιολογήστε τους. Είδατε απόψε τι περάσαν, ότι τους υπαλλήλους των πολιτικών τους γραφείων πέρασαν στη Βουλή διάταξη και δεν τρέπονται, θα τους αξιολογούν οι πολιτικοί τους προϊστάμενοι, οι βουλευτές τους δηλαδή. Αν είναι δυνατόν! Και σκέφτηκαν, λέει, ότι επειδή αυτοί οι υπάλληλοι δεν έχουν αξιολόγηση, θα απολυθούν αν δεν αξιολογηθούν. Και βρήκαν ποιος θα τους αξιολογεί αυτούς. Έλεος δηλαδή, δεν τρώει κανείς σε αυτή τη χώρα που το έχω το πιάτο. Για να κλείσω και να κάνετε ερωτήσεις. Ακούστε συνάδελφοι. Εγώ είμαι περήφανος που όλα αυτά τα χρόνια ήμουν σε μια παράταξη η οποία κατάργησε τον επιθεωρητή. Δεν ήταν αυτό. Θα θυμίσω για ιστορικούς λόγους ότι αυτοί που λέγανε όταν καταργήθηκε ο επιθεωρητής, που ήταν ο μεγαλύτερος βραχνάς από το 1830 μέχρι το 1982 για 152 χρόνια. Ήταν ο μεγαλύτερος βραχνάς του εκπαιδευτικού. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι ελευθερία είναι ο εκπαιδευτικός. Η αξιολόγηση αυτή που έρχεται είναι ακριβώς αυτό. Το 1982 κάποιοι λέγανε τότε ότι διαλύεται το κράτος καταγωγός στις επιθεωρητές. Ήταν η τότε αξιωματική αντιπολίτευση. Όταν έγιναν τα παιδαγωγικά τμήματα,
Και τότε, δεν το κάνω για να αναδείξω τίποτα, για να πω ότι δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι στις διαδρομές και σήμερα κρίνονται πάρα πολλά. Όταν γίνονται τα παιδαγωγικά τμήματα, ο πατέρας του σημερινού Υφυπουργού Παιδείας, του Ταλιαδούρου, που ήταν Υπουργός Παιδείας, έλεγε να φτιάξει το τριετές πανεπιστήμιο στο Βόλο. Όταν συνάδελφοι έγινε ο νόμος 1566 του 82 που ισχύει μέχρι σήμερα, κάποιοι μέρα νύχτα αγωνιζόμαστε για να γίνει ένα τέτοιο θεσμικό πλαίσιο που να βάλει τις ειδικότητες για πρώτη φορά στα σχολεία. Τις ειδικότητες τις έβαλε ο κλάδος στα σχολεία, ο δικός μας, στη Γενική Συνέλευση του 1985 και τις προέβλεψε ο νόμος 1566. Όταν έγιναν τα πρώτα σχολεία δοκιμαστικής εφαρμογής νέων προγραμμάτων, εκεί πρωτοπήκαν οι ειδικότητες. Όταν ήρθε ο Σουφλιάς το 1993, διορίστηκαν οι πρώτοι εκπαιδευτικοί ειδικοτήτων ως μόνιμοι στην εκπαίδευση. Στη συνέχεια, συνάδελφοι, το ολοήμερο σχολείο του 1997, τα νέα αναλυτικά προγράμματα και βιβλία, τα σχολεία ΕΑΕ που απορροφούν, αν θέλετε, χιλιάδες εκπαιδευτικούς. Σκεφτείτε αν ενδίδαμε ως ΔΟΕ σε αυτά που πριν 2-3 γενικές συνελεύσεις λέγαν κάτι, κάποιοι, να καταργηθούν τα ολοήμερα, είναι παιδοφυλακτήρια, να μην υπάρχουν τα σχολεία ΕΑΕ. Όλος αυτός ο κόσμος, πέρα από το γεγονός ότι στην περίοδο της κρίσης κανένας γονιός δεν μπορεί να πληρώσει για πληροφορική, για ξένες γλώσσες, πάρα πολλοί στο δημόσιο σχολείο έρχονται για να μάθουν τα παιδιά τους πλέον σε αυτή την περίοδο. Πόσο αλήθεια υπηρετούσαμε την κοινωνία αυτή που τα έλεγαν τότε αυτά και πόσο σταθεροί και αταλάντευτοι ήμασταν εμείς κόντρα σε όλους αυτούς όλα αυτά τα χρόνια και πόσο σταθεροί ήμασταν και στο ζήτημα της αξιολόγησης όταν λέγαμε αξιολόγηση ναι, βαθμολόγηση όχι. Λέγαμε αξιολόγηση με στόχο την ανατροφοδότηση, όχι όμως αξιολόγηση η οποία θα κατατάσει σε μισθό, σε βαθμό και θα απολύει εκπαιδευτικό. Σκεφτείτε λοιπόν ότι οι ορθές, υπεύθυνες, προοδευτικές θέσεις είναι αυτές που πολλές φορές χρειάζεται πάρα πολύ σκληρά να τις υπηρετείς και να είσαι αταλάντευτος, γιατί έτσι υπηρετείς το συμφέρον του κλάδου, κατά δεύτερο λόγο το συμφέρον της ίδιας της κοινωνίας πρώτα. Σκεφτείτε, ρε συνάδελφοι, έναν εκπαιδευτικό που θα έχει αυτόν τον βραχνά πάνω από το κεφάλι του, τι μαθητές θα μπορεί να βγάλει στην ελληνική κοινωνία. Όχι ότι δεν έχουμε ευθύνη σήμερα. Ακόμα έχουμε ευθύνη εκπαιδευτική. Εγώ δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα έχω τόση ελευθερία στην εκπαίδευση. Έχουμε κι εμείς τη δική μας ευθύνη, όπως και η κοινωνία λιγότερη, για τα φαινόμενα της χρυσής αυγής. Αυτά τα παιδιά και οι νέοι που πηγαίνουν από τα δικά μας χέρια περάσαν. Και καλό είναι να λέμε και για τις δικές μας ευθύνες καμιά φορά. Για τις αρχές και τις αξίες μιας κοινωνίας. Και θα κλείσω με αυτό που το λέω πάντα, το έχουν ακούσει σύντροφοι, ότι ο ιστορικός που πέθανε πέρυσι έλεγε το εξής. Της οικονομικής κρίσης προηγείται πάντα η αποηθικοποίηση της κοινωνίας, όπου υπάρχει πλήρης κατάρρευση αρχών και αξιών. Στη χώρα μας, συνάδελφοι, τα τελευταία 30 χρόνια ζήσαμε αυτό. Πρώτα κατέρευσαν οι αξίες και μετά ήρθε όλο αυτό. Ποια αλληλεγγύη είχαμε, ποια σκέψη για το διπλανό μας, το χρήμα, η διαφθορά, η διαπλοκή σε όλα τα επίπεδα, ακόμη και στα χαμηλότερα στρώματα της κοινωνίας μας. Γι' αυτό και ο ρόλος μας είναι πολύ σημαντικός στη σημερινή εποχή, αν θέλουμε να υπάρξει μια ανάταξη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη.